Ο σκύλος είναι ήρωας. Ο ήρωας. Εντάξει, Clifford, ώρα για μπάνιο. Ξέρω ότι δεν σ' αρέσει και πολύ. Μύτη, παρακαλώ. Όλοι μας πρέπει να κάνουμε μπάνιο. Clifford, εγώ θα κάνω μπάνιο μετά. Σε ευχαριστώ. Ίσως μετά το σχολείο να παίξουμε λίγη μπάλα, Clifford. Ή να κτίσαμε ένα πύργο από άμμο στην παραλία, Πλένουμε τώρα και την πλάτη. Πάμε λοιπόν! Πρόσεχε, Ζέτα! Ελίζαμπετ, κοίτα τι έκανες! Συγγνώμη, Ζέτα, μόλις έκανα τον Clifford ένα μπάνιο. Ο σκύλος σου είναι σκέτος πελάς. Μακιαβέλη! Δεν ξέρω αν θα προλάβω να καθαρίσω ξανά το Μακιαβέλη πριν έρθει η Λίλη. Ποια Λίλη? Η υπέροχη Λίλη. Το άτομο που αποφασίσει ποιο θα είναι το σκυλί της χρονιάς για το περιοδικό Σκύλος. Α, εγώ ξέρω ποιο θα είναι το σκυλί της χρονιάς. Ο Clifford. Ο Clifford. Φαντάζεσαι τον Clifford σε εξώφυλλο περιοδικού. Ναι, αμέ, το φαντάζομαι. Μάλλον θα πάρει μέρος σε αυτό το διαγωνισμό και ο Clifford. Το βιβλίο του Clifford. Μάλιστα. Έλα, Μακ. Πρέπει να σε καθαρίσω για να είσαι τέλειος όταν έρθει η Λίλη. Εντάξει, Clifford, ας τελειώσουμε το μπάνιο μας. Θα είσαι το πιο όμορφο σκυλί της χρονιάς που θα έχει δει ποτέ η υπέροχη Λίλη. Είσαι πολύ όμορφος. Θα κερδίσεις σίγουρα το διαγωνισμό. Μείνε όμορφος και καθαρός, Clifford. Θα τα πούμε το απόγευμα στο λιμάνι. Clifford, Γεια σου, Κλειό. πάμε γρήγορα. Αστάση. Τι είναι αυτό? Τι είναι πιο, Κλειό? Τι, πού? Δεν το μυρίζεις, χοντρούλι. Κάτι κάπως γλυκό, κάπως μυρωδάτο, σαν... Σαμπουάν? Ω, έκανες μπανάκι, Κλίφορντ. Έλατε, παιδιά, πάμε στην παραλία να παίξουμε. Clifford, πάμε! Στην παραλία. Πάμε λοιπόν. Τι συμβαίνει με σένα, Clifford, πάμε! Συγγνώμη, Κλειό, πρέπει να μείνω περιποιημένο. Περιποιημένος. Ξέρεις τώρα, πεντακάθαρος και να μυρίζεις ωραία. Και το δικό μου αφεντικό προσπαθεί να με έχει έτσι. Δεν βλέπω ότι είμαι τέλεια έτσι όπως είμαι. Η Ελίζαμπετ θέλει να είμαι πανέμορφος όταν θα μου τραβήξουν τη φωτογραφία για το διαγωνισμό. Συγγνώμη, Clifford, το ξαναλές. Βλέπετε, υπάρχει διαγωνισμός για το σκύλο της χρονιάς και το μόνο που πρέπει να κάνω για να τον κερδίσω είναι να μείνω καθαρός μέχρι το απόγευμα. Μα δεν μπορείς να μείνεις εδώ και να κάθεσαι όλη τη μέρα. Είναι μέρα για παραλία, για μπάλα. Για σκάψιμο, σωστά. Σωστά. Σήμερα το πρωί, ο Χοντρούλης και εγώ βρήκαμε ένα μεγάλο κόκαλο θαμμένο στην άμμο κοντά στο Μόλο. Σωστά. Σωστά. Ήταν μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Ω, πόσο μεγάλο. Τεράστιο, γιγάντιο. Ένα μεγάλο κολοσιαίο νοστιμότατο κόκαλο. Λοιπόν, τι περιμένουμε.
κάνουνε. Εφόσον είναι η παραλία του Κλίφορντ για πάντα. Όχι. Βρήκα ένα κάβουρα. Ο κάβουρας είναι πορτοκαλί. Έλα, Clifford, και δεν το βρούμε ποτέ χωρίς τη βοήθειά σου. Καλύτερα όχι. Δεν σου αρέσει πια το σκάψιμο, Κλίφορντ. Μ' αρέσει, αλλά πρέπει να μείνω. Περιποιημένος, ξέρουμε. Εγώ θα μείνω εδώ. Πλάκα έχει. Αλήθεια. Θα έχει πλάκα. Το βρήκατε? Όχι ακόμα. Ξέρουμε ότι είναι εκεί, Κλίφορντ. Απλώς δεν το βρίσκουμε. Είναι το μεγαλύτερο κόκαλο που είδα ποτέ. Τεράστιο. Μπράβο σου, μεγάλε. Μπότα, αγκινάρα, άγκυρας βάρκα και κατσαβίδι ή Wow. πιαράκι. Είναι σαν βουνό. Το βρήκω! Το βρήκα. Ωραία. Wow! Ας το θάψουμε πάλι. Έγινες χάλια. Ούτε και μυρίζεις τόσο ωραία πια. Κόκκινες σκύλος. Όχι! Και πρέπει να συναντήσω την Ελίζαμπετ στο λιμάνι. Clifford, στάσου, στάσου. Αλληλούια. Ο Κλίφορντ είναι αλληλούια. Είναι πεντακάθαρος όπως πάντα. Εφημερίδα. Αυτό είναι πιο μεγάλο και από το φορτηγάκι μου. Είναι καινούριο μοντέλο. Να ένα γενναίο σκυλί. Ναι, ας το περιμένουμε στην άλλη πλευρά. Έρχεται. Μάλιστα, όχι και τόσο περιποιημένος. Είμαι μία χαρά. Η Ελίζαμπετ θα είναι περήφανη. Όμως, Clifford δεν... Φεύγω για το λιμάνι. Ναι, καλά. Clifford, στάσου! Είσαι ακόμη βρώμικος. Αχ, είναι εδώ. Αχ, θα λατρέψει το σκύλο. Η Λίλη θα λατρέψει το σκύλο μου. Γεια σου, Ελίζαμπετ. Γεια σου, Βίκτορα. Γεια σου, Πέτρο. Ήρθες και εσύ να γνωρίσεις τη σπουδαία Λίλη, έτσι. Ναι, πραγματικά, Πέτρο. Όμως έχει ομίχλη εδώ πέρα. Πυκνή ομίχλη. Πολύ πυκνή. Δεν βλέπεις τίποτα. Ελπίζω να μπορέσει να μπει το πλοίο. Λοιπόν, Ελίζαμπετ, πού είναι ο κόκκινος μπελάς? Ο Clifford θα έρθει σε λίγο. Δεν ξέρω για ποιον κόκκινο μπελά μιλάς. Clifford, στάσου! Έχεις δίκιο, δεν είναι μπελάς. Είναι καταστροφή. Clifford, τι έκανες πάλι? Μπορεί να μην είναι το πιο περιποιημένο σκυλί, αλλά είναι σίγουρα το καλύτερο. Κοιτάξτε εκεί το φως του φάρου. Το φως δεν περνάει από την ομίχλη. Δεν περνάει τίποτα. Καημένοι άνθρωποι, μπορεί να μείνουν εκεί για πάντα. Χαίρομαι που είμαι σκύλος. Εάν δεν διαλυθεί η ομίχλη, το πλοίο θα μείνει εκεί για όλη τη νύχτα. Δεν μπορούμε να βοηθήσουμε. Clifford, πού πας? Βλέπω πως ο Clifford το βάζει στα πόδια. Μάλλον δεν αντέχει την ιδέα να χάσει. Για κοιτάξτε. Φαίνεται πως ο Κλίφορντ θα μας ξελασπώσει. Και βέβαια. Πρόσεχε, Clifford. Ο φάρος έγινε φακός. Μου φαίνεται σαν μπρούμητα με καράβι. Μα για τον Θεό, δεν μ' ακούει κανείς. Είμαι η Λίλη. Παράξενο. Εκεί έξω το μόνο που υπάρχει είναι ομίχλη. Είναι πολύ παράξενο. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τόσο παράξενο σε όλη μου τη ζωή.
μένω άφωνη. Πού είσαι, Κλίφορντ? Αποστολή του εξετελέστη. Να ο Κλίφορντ μου. Ω, Κλίφορντ, η υπέροχη Λίλη σε διάλεξε για σκύλο της χρονιάς. Για μένα είσαι πάντα ο μεγάλος κόκκινος σκύλος μου. Τέλος επεισοδίου. Χοντρούλη, κατάστροφά μου, είναι απίθανο. Πράγματι είναι. Ευχαριστώ. Τα έκανα όλα μόνος μου. Ο Κλίφορντ και εγώ ξέρουμε πως είναι πάντα σημαντικό να σέβεσαι τα συναισθήματα και τις ιδέες των άλλων. Γι' αυτό η σημερινή ιστοριούλα του Κλίφορντ μιλάει για τον σεβασμό. Ξέρεις όμως τι θα το έκανε ακόμα καλύτερο? Μια μεγάλη ωραία σημαία. Όχι, νομίζω πως είναι μια χαρά έτσι. Ορίστε, τώρα χρειάζεται ένα μεγάλο τείχος. Όχι, δεν χρειάζεται. Λιώ, αυτό είναι το κάστρο του Χοντρούλη. Πριν το αλλάξεις, θα έπρεπε πρώτα να ρωτήσεις αν το ήθελε και εκείνος. Συγγνώμη, την άλλη φορά θα θυμηθώ να ρωτήσω πρώτα. Μερικές φορές οι φίλοι μας έχουν συναισθήματα που είναι διαφορετικά από τα δικά μας. Όταν βρίσκουμε χρόνο να ανακαλύψουμε τις διαφορές, αυτό φανερώνει πόσο πολύ ενδιαφερόμαστε. Γι' αυτό η σημερινή ιστοριούλα του Κλίφορντ μιλούσε για το σεβασμό.